Κάθε μέρα, στο ίδιο ακριβώς σημείο, η Σοφία έκρυβε ένα μυστικό που άλλαξε τα πάντα. «Γεια σου, ονομάζομαι Ελένη, είμαι 35 χρονών και η ιστορία που θα σου διηγηθώ ξεκίνησε σε ένα μικρό χωριό της Πελοποννήσου, το Κρανίδι, όπου η ζωή κυλούσε με τους δικούς της αργούς ρυθμούς. Ήμουν χήρα και ζούσα μόνη μου σε ένα παλιό σπίτι που κάποτε ανήκε στους γονείς μου. Η μοναξιά είχε γίνει συνήθεια, αλλά και βάρος. Ήθελα κάτι να αλλάξει, μια μικρή σπίθα που θα έφερνε ζωή σε αυτό το παλιό, ήσυχο μέρος. Μια μέρα αποφάσισα να προσλάβω μια οικιακή βοηθό για να με βοηθά στις δουλειές και να φέρει λίγη κίνηση στον καθημερινό μου κόσμο. Η Σοφία ήταν μια κοπέλα γύρω στα 28, διακριτική, με ήρεμη παρουσία και φαινόταν αθώα, ίσως και λίγο ντροπαλή. Ήταν πάντα στην ώρα της, φρόντιζε το σπίτι με επιμέλεια και δεν μιλούσε πολύ, μόνο τα απαραίτητα. Όμως, αυτό που μου τράβηξε την προσοχή, ήταν μια μικρή συνήθεια που είχε και που επαναλαμβανόταν κάθε απόγευμα, χωρίς καμία εξαίρεση. Μετά που τελείωνε τις δουλειές της, αντί να απομακρύνεται ή να ξεκουράζεται αλλού, καθόταν για μερικά λεπτά στον παλιό καναπέ του σαλονιού. Δεν ήταν απλώς ξεκούραση. Ήταν κάτι διαφορετικό, σχεδόν τελετουργικό. Στην αρχή πίστεψα πως ίσως κουραζόταν ή απλά έπαιρνε μια μικρή ανάπαυλα, αλλά όσο περνούσαν οι μέρες, η στάση της και η ώρα που επέλεγε να καθίσει εκεί ήταν πάντα η ίδια. Ήταν σαν να περίμενε ή να προσπαθούσε να κρύψει κάτι. Ένιωθα πως υπήρχε κάτι που δεν μου έλεγε, κάτι που δεν έβλεπα. Η περιέργειά μου άρχισε να γίνεται ανησυχία. Παρακολουθούσα διακριτικά, χωρίς να δείχνω πως προσέχω, κινιόμουν στο σπίτι με προσοχή, ψάχνοντας να βρω τι ακριβώς συνέβαινε. Ο καναπές, που μέχρι τότε ήταν απλώς ένα έπιπλο, άρχισε να μοιάζει με κέντρο ενός μυστηρίου. Η Σοφία δεν έδειχνε να καταλαβαίνει πως την παρατηρούσα, ούτε φαινόταν ανησυχή. Κάθε μέρα, την ίδια ώρα, με τον ίδιο τρόπο, καθόταν εκεί και το βλέμμα της ήταν καρφωμένο σε κάτι που μόνο εκείνη γνώριζε. Μία απόγευμα, αποφάσισα να μην περιμένω άλλο. Κινήθηκα αθόρυβα, χωρίς να κάνω τον παραμικρό θόρυβο, και πλησίασα τον καναπέ από πίσω. Την ευνηδίασα καθώς την έπιασα να κάνει κάτι που ποτέ δεν περίμενα. Το σοκ ήταν τεράστιο και μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα κατάλαβα πως τίποτα δεν θα ήταν πια όπως πριν. Η στιγμή εκείνη ήταν η αρχή μιας σειράς γεγονότων που θα άλλαζαν ριζικά τη ζωή μας και θα άνοιγαν έναν δρόμο γεμάτο μυστήριο, κρυφές επιθυμίες και μια δύναμη που κανείς δεν είχε φανταστεί. Αυτή είναι η ιστορία μου. Μια ιστορία που ξεκίνησε με μια απλή συνήθεια και κατέληξε σε κάτι πολύ πιο βαθύ και επικίνδυνο. Έλα να τη ζήσεις μαζί μου. Η ιστορία που ξεκίνησε με μια μικρή περιέργεια σύντομα αποκτούσε βάθος και ένταση που δεν είχα φανταστεί ποτέ. Εκείνο το απόγευμα, αφού είχα πιάσει τη Σοφία στον καναπέ, η ατμόσφαιρα στο σπίτι άλλαξε αμέσως. Δεν υπήρξε καμία κραυγή, κανένας καυγάς, μόνο ένα βαρύ, σχεδόν αόρατο μυστήριο που γέμισε τον αέρα. Εκείνη η στιγμή ήταν η αρχή μιας νέας φάσης για εμένα και τη Σοφία, μια φάση όπου τίποτα δεν ήταν πλέον αθώο ή τυχαίο. Η ζωή στο Κρανίδι, μέχρι τότε τόσο ήρεμη και προβλέψιμη, άρχισε να μοιάζει με μια σκηνή θεάτρου, όπου εμείς οι δύο παίζαμε τους πρωταγωνιστές χωρίς να ξέρουμε ακριβώς το σενάριο. Η Σοφία ήταν μια γυναίκα με μυστικά, και ήμουν εγώ που, χωρίς να το θέλω, βρέθηκα μπλεγμένη σε αυτά. Την παρατηρούσα πια με άλλο βλέμμα, δεν ήταν πια η απλή οικιακή βοηθός που ήξερα, αλλά μια γυναίκα που έκρυβε μέσα της κάτι που με μάγευε και με φόβιζε ταυτόχρονα. Τις πρώτες μέρες μετά το περιστατικό, ένιωθα σαν να περπατάω σε τεντωμένο σχοινί. Κάθε λεπτό, κάθε βήμα μέσα στο σπίτι είχε μια νέα ένταση. Η Σοφία δεν απέφευγε πλέον το βλέμμα μου, αντίθετα, το προκαλούσε με μικρές κινήσεις, με βλέμματα που κρατούσαν λίγο παραπάνω από όσο έπρεπε. Ήταν σαφές πως ήξερε ότι την είχα πιάσει, και τώρα κάτι μέσα της άλλαζε. Δεν ήταν πια η σιωπηλή κοπέλα που γνώριζα, αλλά μια γυναίκα που ήθελε να παίξει το δικό της παιχνίδι. Η ίδια η καθημερινότητα με τη Σοφία μέσα στο σπίτι απέκτησε έναν περίεργο ρυθμό. Οι σιωπές μεταξύ μας γίνονταν πιο βαριές,
φορτισμένες με λέξεις που δεν λέγονταν φωναχτά, αλλά ένιωθες να αιωρούνται στον χώρο. Κάθε φορά που βρισκόμασταν στον ίδιο χώρο, ο αέρας γινόταν πιο πυκνός, σαν να περιμέναμε και οι δύο κάτι να συμβεί, αλλά κανείς δεν τολμούσε να κάνει το πρώτο βήμα. Παράλληλα, το σπίτι μας στο κρανίδι, μικρό αλλά γεμάτο αναμνήσεις, έμοιαζε να ζωντανεύει ξανά. Οι τοίχοι που κάποτε αντιχούσαν από τη μοναξιά μου, τώρα γέμιζαν από μια αόρατη παρουσία, από μια ένταση που δεν μπορούσα να εξηγήσω. Ο παλιός καναπές, που ήταν το επίκεντρο όλης αυτής της ιστορίας, είχε γίνει η σκηνή όπου πεζόταν ένα παιχνίδι μυστηρίου και επιθυμίας. Ένιωθα ταυτόχρονα και φόβο και έλξη. Φόβο για το άγνωστο που ερχόταν, αλλά και έλξη για αυτή τη δύναμη που φαινόταν να κρύβεται πίσω από τα βλέμματα και τις σιωπές. Ήξερα πως αυτό που συνέβαινε δεν ήταν απλώς μια παρεξήγηση ή μια τυχαία στιγμή, αλλά κάτι βαθύτερο, κάτι που θα καθόριζε το μέλλον μας με έναν τρόπο που ακόμα δεν μπορούσα να καταλάβω. Και καθώς οι μέρες κυλούσαν, η αγωνία μου μεγάλωνε. Τι ακριβώς έκρυβε η Σοφία εκεί στον καναπέ? Ποιο ήταν το μυστικό της? Και πώς θα μπορούσα να το διαχειριστώ, χωρίς να χάσω αυτό που είχα καταφέρει να κρατήσω στη ζωή μου μέχρι τώρα? Η απάντηση φαινόταν να βρίσκεται πολύ κοντά, αλλά ήταν τόσο ανεπαίσθητη όσο και η ίδια η Σοφία όταν καθόταν σιωπηλή στον καναπέ, περιμένοντας τη στιγμή που όλα θα αποκαλύπτονταν. Η αλήθεια που έκρυβε η Σοφία ήταν σαν μια σκιά που απλώνονταν αργά αλλά σταθερά μέσα στο σπίτι μου, στο κρανίδι. Κάθε μέρα, που περνούσε, ένιωθα πως πλησιάζω όλο και πιο κοντά σε αυτό το μυστικό, αλλά και πως η ίδια η Σοφία, με την παρουσία της, με έσερνε σε έναν κόσμο όπου δεν ήξερα αν ήθελα να μπω. Ήταν κάτι που δεν μπορούσα να εξηγήσω, μια αίσθηση ενόχλησης και παράλληλα μια περίεργη γοητεία που με κρατούσε παγιδευμένη. Η αφορμή για να ξεκινήσει όλο αυτό το παιχνίδι ήταν μια απλή, καθημερινή στιγμή. Η Σοφία, μετά το πέρας των οικιακών εργασιών, καθόταν πάντα στον ίδιο καναπέ, σε μια γωνιά του σαλονιού. Δεν ήταν απλά μια ανάπαυλα, ήταν κάτι πολύ πιο περίπλοκο και προσωπικό. Την παρακολουθούσα κρυφά, προσπαθώντας να καταλάβω τι την έκανε να μένει εκεί, σιωπηλή, με το βλέμμα χαμένο στον αέρα. Η περιεργιά μου έγινε αιμονή. Οι μέρες που ακολούθησαν μετά το πρώτο μου, κρυφό, παρατήρημα ήταν γεμάτες από μικρές, αλλά καθοριστικές λεπτομέρειες. Παρατήρησα πως η Σοφία δεν μιλούσε πολύ για τη ζωή της εκτός του σπιτιού. Οι απαντήσεις της ήταν σύντομες και κάποιες φορές αποφεύγούσε να μιλήσει όταν τη ρωτούσα για το παρελθόν της. Στις συζητήσεις μας, τα βλέμματά μας συναντιούνταν για μια στιγμή, και τότε ένιωθα πως προσπαθούσε να μου πει κάτι χωρίς λέξεις. Ήταν σαν να ήθελε να μοιραστεί κάτι πολύ προσωπικό, αλλά φοβόταν. Ένα απόγευμα, ενώ καθόμουν στο γραφείο μου, άκουσα τον ήχο που έβγαινε από το σαλόνι. Η Σοφία ήταν εκεί, πάλι στον καναπέ, αλλά αυτή τη φορά δεν ήταν μόνη. Μια μικρή κίνηση, μια σκιά πίσω της, κάτι που δεν περίμενα να δω. Κατάλαβα πως υπήρχε κάτι που δεν ήθελε να αποκαλύψει, κάτι που κρατούσε καλά κρυμμένο. Όταν την ρώτησα, προσποιήθηκε πως δεν κατάλαβε, αλλά η αμηχανία της ήταν εμφανής. Η ατμόσφαιρα στο σπίτι είχε αρχίσει να αλλάζει. Ο χώρος που κάποτε ήταν απλά το καταφύγιό μου, τώρα γέμιζε με μια υποβόσκουσα ένταση. Τα βλέμματά μας γίνονταν όλο και πιο φορτισμένα, οι σιωπές μας πιο βαθιές. Ήξερα πως η Σοφία κρυβόταν πίσω από μια μάσκα και εγώ ήμουν η μόνη που μπορούσε να τη δει. Το πιο παράξενο ήταν πως, παρά το φόβο και την αβεβαιότητα, ένιωθα πως αυτή η κατάσταση με αναζωογόνησε. Ήταν σαν να είχα ξαναβρει μια σπίθα μέσα μου, μια επιθυμία να ζήσω κάτι διαφορετικό, κάτι που θα έσπαγε τη μονοτονία της καθημερινότητας. Η Σοφία ήταν αυτή που, χωρίς να το θέλει ίσως, άνοιγε μια πόρτα σε έναν κόσμο που είχα ξεχάσει. Και ενώ προσπαθούσα να καταλάβω τι ακριβώς συνέβαινε, μια σκέψη με βασάνιζε. Τι θα γινόταν αν αυτό το μυστικό ξεπερνούσε τα όρια του σπιτιού μου?
τι θα γινόταν αν η ζωή μου άλλαζε για πάντα, όχι από επιλογή, αλλά από ανάγκη. Η απάντηση φαινόταν να κρύβεται στην ίδια τη Σοφία, στην ίδια τη στιγμή που κάθε μέρα καθόταν σιωπηλή στον καναπέ, περιμένοντας κάτι που μόνο εκείνη γνώριζε. Η στιγμή που όλα άλλαξαν ήρθε ξαφνικά, σαν κεραυνός εν αιθρία, μέσα στην καθημερινή μας ρουτίνα στο παλιό σπίτι του Κρανιδίου. Ήταν ένα απόγευμα, όταν η Σοφία, όπως συνήθιζε, τελείωσε τις δουλειές της και κάθισε στον αγαπημένο της καναπέ. Αυτή η κίνηση, που μέχρι τότε φαινόταν αθώα, κρύβει πίσω της μια ιστορία που κανείς δεν θα μπορούσε να φανταστεί. Εκείνη τη στιγμή, αποφάσισα να μην μένω πια θεατής, αλλά να δράσω. Έτσι, πλησίασα αθόρυβα, με καρδιά που χτυπούσε δυνατά, και είδα με τα ίδια μου τα μάτια την αλήθεια που έκρυβε η Σοφία. Ήταν μια εικόνα που δεν περίμενα ποτέ να αντικρίσω. Η Σοφία, με το βλέμμα της καρφωμένο στο κενό, έκανε κάτι που μόνο εκείνη γνώριζε και που εγώ μέχρι τότε δεν είχα αντιληφθεί. Η έκπληξή μου ήταν τόσο μεγάλη που για μια στιγμή πάγωσα, δεν ήξερα πώς να αντιδράσω. Η σιωπή στο δωμάτιο γέμισε από έναν αόρατο φόβο και μια αμηχανία που δεν μπορούσα να αγνοήσω. Το σώμα μου ένιωσε να παγώνει, ενώ το μυαλό μου έτρεχε να βρει μια εξήγηση σε αυτό που μόλις είχα δει. Η Σοφία αντιλήφθηκε πως δεν ήταν πια μόνη. Γύρισε απότομα και βρέθηκε αντιμέτωπη με το βλέμμα μου. Τα μάτια της γέμισαν φόβο και ντροπή, το πρόσωπο της έχασε το χρώμα του και το σώμα της στήθηκε σαν να είχε παγώσει στη στιγμή. Προσπάθησε να συνέλθει γρήγορα, να καλύψει την αμηχανία της, αλλά ήταν πλέον αργά. Αυτό που είχα δει δεν μπορούσε να κρυφτεί, δεν υπήρχε καμία δικαιολογία. Η ατμόσφαιρα ανάμεσά μας άλλαξε δραματικά. Από εκείνη τη στιγμή, τίποτα δεν ήταν πια το ίδιο. Η Σοφία και εγώ βρισκόμασταν μπλεγμένες σε ένα παιχνίδι σιωπής και κρυφών ματιών, όπου η αλήθεια ήταν ο απόλυτος πρωταγωνιστής. Δεν χρειάστηκαν φωνές ή καυγάδες για να καταλάβει η μία την άλλη. Ένα μόνο βλέμμα αρκούσε για να πούμε όσα τα λόγια δεν μπορούσαν. Αρχικά, δεν μίλησα. Κράτησα τη σιωπή μου, παρακολουθώντας κάθε κίνηση της Σοφίας, κατανοώντας πως εκείνη η στιγμή ήταν το σημείο καμπής. Ήταν σαν να είχα ανακαλύψει ένα κρυφό χαρτί στο παιχνίδι της ζωής μας, ένα χαρτί που μπορούσα να κρατήσω για μένα ή να το χρησιμοποιήσω για να αλλάξω τους κανόνες. Η Σοφία ένιωσε την πίεση και η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, ανάμεικτη με ντροπή και φόβο. Ήξερε πως είχε εκτεθεί, πως το μυστικό της δεν ήταν πια κρυφό. Τα λόγια της ήταν διστακτικά, προσπάθησε να εξηγήσει, να δικαιολογηθεί, αλλά η αλήθεια ήταν εκεί, ξεκάθαρη και αμίλικτη. Κατάλαβα πως εκείνη τη στιγμή ήμασταν ίσες, δεμένες από ένα μυστικό που κανείς δεν μπορούσε να αγνοήσει. Και τότε, με μια φωνή που ήταν σχεδόν ψίθυρος, της είπα πως δεν ήμουν άνθρωπος που θα προκαλούσε σκάνδαλα ή θα έλεγε την αλήθεια σε κανέναν, αρκεί να υπήρχε μια αμοιβαία κατανόηση. Δεν ήταν απειλή, ήταν μια υπόσχεση. Το παιχνίδι μόλις άρχιζε, και εγώ κρατούσα το χαρτί που θα καθόριζε την πορεία του. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν πιο δυνατή από οποιαδήποτε λέξη. Η ζωή στο σπίτι μας δεν θα ήταν ποτέ πια η ίδια. Η σιωπή που ακολούθησε εκείνη τη στιγμή ήταν βαρύτερη από κάθε λέξη που θα μπορούσε να υποθεί. Η Σοφία, με το βλέμμα γεμάτο ντροπή αλλά και μια ανεξήγητη αποφασιστικότητα, ήξερε πως το μυστικό της είχε αποκαλυφθεί και πως από αυτό το σημείο και μετά τίποτα δεν θα μπορούσε να επιστρέψει στην προηγούμενη απλότητα. Ήμουν εγώ που κρατούσα πλέον τη δύναμη, αλλά και το βάρος μιας νέας συμφωνίας που δεν είχε ακόμα διατυπωθεί με λόγια. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες από μια αόρατη ένταση που τρεφόταν από τα βλέμματα και τις σιωπές μας. Η Σοφία δεν απέφευγε πια το βλέμμα μου, αντίθετα, φαινόταν να το προκαλεί με μικρές, σχεδόν αθώες κινήσεις που έκρυβαν μια βαθύτερη πρόθεση. Το παιχνίδι είχε αλλάξει χαρακτήρα. Δεν ήταν πια θέμα απλής παρατήρησης ή μυστικής γνώσης, ήταν ένας νέος, λεπτός χορός ανάμεσα σε εμάς, όπου κάθε κίνηση, κάθε λέξη είχε διπλό νόημα.
Μία μέρα, καθώς καθόμασταν στο σαλόνι, η Σοφία ήρθε πιο κοντά μου, το βλέμμα της γεμάτο νόημα. Δεν χρειάστηκαν λόγια, η σιωπή τους ήταν πιο αποκαλυπτική από οποιαδήποτε εξήγηση. Ήξερα πως ήθελε κάτι, και εγώ ήμουν έτοιμη να το ακούσω, να το καταλάβω. Το παιχνίδι που ξεκίνησε με μια απλή παρατήρηση στον καναπέ, τώρα είχε μετατραπεί σε μια όρατη συμφωνία, μια σχέση εξουσίας και επιθυμίας που μας συνέδεε με τρόπους που δεν είχα φανταστεί. Το μυστικό της Σοφίας δεν ήταν πια απλά ένα μυστικό. Ήταν ένα όπλο, μια κάρτα που κρατούσα στα χέρια μου και που μπορούσα να χρησιμοποιήσω για να διαμορφώσω τη σχέση μας. Δεν ήταν μια απειλή, ήταν μια ευκαιρία. Η Σοφία το κατάλαβε γρήγορα και, αντί να φοβηθεί ή να ντραπεί, άρχισε να παίζει το παιχνίδι με τη δική της δόση θάρρους και παιχνιδιάρικης πρόκλησης. Η καθημερινότητά μας γέμισε από μικρές στιγμές έντασης και προσδοκίας. Κάθε φορά που βρισκόμασταν στο ίδιο δωμάτιο, τα βλέμματά μας συναντιούνταν για λίγα δευτερόλεπτα περισσότερο από όμικρον με τόνο τι θα έπρεπε, και οι σιωπές μας μιλούσαν περισσότερο από τις λέξεις. Η σχέση μας είχε αρχίσει να γίνεται κάτι πολύ πιο περίπλοκο και βαθύ, ένα παιχνίδι όπου κάθε κίνηση ήταν προσεκτικά μελετημένη, κάθε λέξη είχε διπλή σημασία και κάθε στιγμή έκρυβε μια υπόσχεση. Παρόλο που η ατμόσφαιρα ανάμεσά μας είχε αλλάξει, δεν υπήρχε πια χώρος για ψευδαισθήσεις. Η Σοφία γνώριζε πως είχε εκτεθεί, και εγώ ήξερα πως κρατούσα το κλειδί για το μέλλον μας. Ήταν μια λεπτή ισορροπία ανάμεσα στην εξουσία και την επιθυμία, ανάμεσα στη σιωπή και τις κρυφές προθέσεις. Και ενώ το παιχνίδι εξελισσόταν, ένιωθα πως κάτι μεγαλύτερο άρχιζε να διαμορφώνεται, κάτι που θα άλλαζε για πάντα όχι μόνο τη σχέση μας, αλλά και τη ζωή μου στο παλιό σπίτι του κρανιδίου. Η σιωπή του καναπέ δεν ήταν πια μόνο ένα μυστήριο, ήταν η αρχή μιας νέας πραγματικότητας που περίμενε να αποκαλυφθεί. Ήμουν ακόμα αποσβολωμένη από όσα είχα δει εκείνο το απόγευμα στον καναπέ. Η αποκάλυψη που με είχε πιάσει προετοίμαστη, με έκανε να αναρωτιέμαι πώς είχε φτάσει η Σοφία σε αυτή τη συμπεριφορά και γιατί το έκανα ακριβώς εκεί, μπροστά μου, χωρίς να υποψιάζεται πως κάποιος θα την έβλεπε. Το μυαλό μου γυρνούσε αδιάκοπα, ψάχνοντας απαντήσεις και εναλλακτικές λύσεις που θα μπορούσαν να έχουν αποτρέψει όλα αυτά. Πώς ήταν δυνατόν να μην είχα προσέξει νωρίτερα? Πόσες φορές είχα περάσει δίπλα της χωρίς να καταλάβω τι συνέβαινε? Αναρωτιόμουν αν θα μπορούσα να χειριστώ την κατάσταση διαφορετικά, αν θα έπρεπε να της μιλήσω ανοιχτά ή να την αγνοήσω, να κάνω πως δεν είδα τίποτα. Ήταν μια στιγμή που άλλαξε τα πάντα, και η αλήθεια ήταν πως ένιωθα ένα μείγμα φόβου, θυμού, αλλά και περίεργης περιέργειας. Η Σοφία, από την πλευρά της, είχε μια στάση που με ευνηδίαζε. Δεν φαινόταν φοβισμένη ή ντροπιασμένη όπως περίμενα. Αντίθετα, υπήρχε κάτι στα μάτια της που με έκανε να σκεφτώ πως είχε ήδη προετοιμαστεί για αυτή την αποκάλυψη, σαν να ήξερε πως κάποια στιγμή θα την έβλεπα. Ήταν σαν να ήθελε να με προκαλέσει, να μου πει χωρίς λόγια πως δεν είχε να κρύψει τίποτα, εκτός από αυτό που ήδη ήξερα. Καθώς περνούσαν οι μέρες, το βάρος του μυστηρίου γινόταν όλο και πιο ασφικτικό. Η ατμόσφαιρα μέσα στο σπίτι είχε αλλάξει. Οι σιωπές μας ήταν γεμάτες από ανίποτα λόγια, και κάθε φορά που συναντιόμασταν, το βλέμμα της Σοφίας με προκαλούσε να ξεπεράσω τα όρια της κανονικότητας. Αναρωτιόμουν πόσο μακριά ήταν διατεθειμένη να πάει, και πόσο μακριά ήμουν εγώ να τη συνοδεύσω. Η σκέψη πως κρατούσε ένα μυστικό που μπορούσε να αλλάξει τα πάντα με φόβιζε, αλλά και με γοήτευε. Σε κάθε στιγμή ένιωθα πως το παιχνίδι που παίζαμε ήταν λεπτό και επικίνδυνο. Ήμουν αβέβαιη αν θα μπορούσα να το ελέγξω ή αν θα με καταπιεί. Όμως, παρά τον φόβο, υπήρχε μέσα μου μια φλόγα που δεν ήθελε να σβήσει. Ήθελα να καταλάβω τι κρυβόταν πίσω από το βλέμμα της Σοφίας, τι ήθελε να μου πει χωρίς λόγια. Καθώς αναλογιζόμουν όλα αυτά, συνειδητοποίησα πως αυτή η ανακάλυψη ήταν πιο σημαντική από όσο φανταζόμουν. Δεν ήταν απλά ένα στιγμιαίο λάθος ή μια παρεξήγηση. Ήταν η αρχή μιας νέας σχέσης, ενός παιχνιδιού εξουσίας και επιθυμίας που είχε ήδη αρχίσει να διαμορφώνεται μέσα στο παλιό μας σπίτι. Και ενώ προσπαθούσα να καταλάβω πώς θα εξελιχθεί αυτή η ιστορία, ήξερα πως τίποτα δεν θα ήταν πια ίδιο. Η μοίρα μας είχε ήδη δεθεί με έναν τρόπο που δεν μπορούσα να προβλέψω.
Η ζωή στο σπίτι μας στο Κρανίδι είχε ήδη αρχίσει να αλλάζει με τρόπους που δεν μπορούσα να φανταστώ, όμως κανείς δεν ήταν προετοιμασμένος για την απότομη ανατροπή που ερχόταν. Κάποια απόγευμα, καθώς η Σοφία καθόταν στον καναπέ με εκείνη την οικία στάση της, ήρθε μια απρόσμενη επίσκεψη που ταρακούνησε τα πάντα. Η πόρτα χτύπησε δυνατά και όταν άνοιξα, αντίκρισα τον αδελφό της, τον Αλέξανδρο, έναν άντρα με σκληρό βλέμμα και αέρα που δεν άφηνε περιθώρια για συζήτηση. Ο Αλέξανδρος δεν ήταν απλώς ένας επισκέπτης, ήταν ένας άνθρωπος που φαινόταν να γνωρίζει περισσότερα σ' όσα έλεγε η Σοφία. Το βλέμμα του ήταν γεμάτο καχυποψία και μια ανεξήγητη ένταση που με έκανε να νιώσω πως κάτι σκοτεινό κρυβόταν πίσω από τη σχέση τους. Η παρουσία του έφερε έναν αέρα απειλής που δεν υπήρχε πριν, και η Σοφία φάνηκε αμέσως ανήσυχη, σαν να φοβόταν τι θα έλεγε ή θα έκανε. Η συνάντηση μαζί του ήταν σύντομη αλλά γεμάτη υπονοούμενα. Ο Αλέξανδρος με κοίταξε κατευθείαν, χωρίς να πει πολλά λόγια, αλλά ο τόνος της φωνής του και οι λίγες φράσεις που χρησιμοποίησε έκαναν σαφές πως ήξερε πράγματα που εγώ αγνοούσα. Η Σοφία προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία της, αλλά η ένταση ανάμεσά τους ήταν εμφανής και τα λόγια που αντάλλαξαν ήταν γεμάτα από σιωπηρές απειλές. Μετά την αποχώρησή του, το σπίτι γέμισε από ένα βαρύ αίσθημα κινδύνου. Κατάλαβα πως η Σοφία δεν ήταν μόνο αυτή που φαινόταν, υπήρχαν μυστικά και κρυφές πλευρές της ζωής της που τώρα έρχονταν στην επιφάνεια, απειλώντας να ανατρέψουν τα πάντα. Ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω την αλήθεια, αλλά η είσοδος του Αλέξανδρου έφερε μαζί της ένα νέο, απρόβλεπτο κεφάλαιο. Από εκείνη τη στιγμή, η σχέση μας μπήκε σε μια νέα φάση. Δεν ήταν πια μόνο παιχνίδι εξουσίας και επιθυμίας μεταξύ εμένα και της Σοφίας. Υπήρχαν άλλοι παράγοντες, άλλοι άνθρωποι, και μια αίσθηση ότι κάτι πολύ μεγαλύτερο και πιο σκοτεινό είχε αρχίσει να ξεδιπλώνεται. Ο Αλέξανδρος, με την παρουσία του, είχε αλλάξει τους κανόνες του παιχνιδιού και τώρα ήμουν εγώ που έπρεπε να αποφασίσω πώς θα κινηθώ. Η ατμόσφαιρα στο σπίτι γέμισε από αβεβαιότητα και σιωπηλές απειλές. Ένιωθα πως ήμουν παγιδευμένη σε έναν ιστό που δεν ήξερα πώς να ξεφύγω. Και ενώ προσπαθούσα να καταλάβω ποια ήταν η θέση μου σε αυτό το παιχνίδι, η Σοφία φαινόταν να έχει ήδη βρει τον δικό της ρόλο, έναν ρόλο που δεν είχε αποκαλύψει ακόμα. Η ένταση είχε φτάσει στο αποκορύφωμά της, και η σιωπή ανάμεσά μας γινόταν πιο βαριά, γεμάτη από πράγματα που κανείς δεν τολμούσε να πει. Κάθε κίνηση, κάθε βλέμμα, κάθε λέξη είχε πλέον διπλή σημασία. Η ζωή μας στο παλιό σπίτι δεν ήταν πια απλή και ήσυχη, ήταν ένα παιχνίδι μυστηρίου, πάθους και απειλής που μόλις είχε ξεκινήσει. Και εγώ ήμουν πια παίκτρια σε αυτό το σκοτεινό παιχνίδι, χωρίς να ξέρω αν θα μπορέσω να βγω νικήτρια. Η παρουσία του Αλέξανδρου στο σπίτι μας στο Κρανίδι ήταν σαν ένα σκοτεινό νέφος που σκέπασε όλη την ατμόσφαιρα, φέρνοντας μαζί του μυστικά και απειλές που κανείς δεν είχε φανταστεί. Οι μέρες που ακολούθησαν ήταν γεμάτες από αμηχανίες και σιωπές, αλλά και από στιγμές που η ένταση μπορούσε να κοπεί με το μαχαίρι. Η Σοφία είχε γίνει πιο κλειστή, πιο επιφυλακτική, και κάθε της κίνηση έμοιαζε να κρύβει κάτι που δεν ήθελε να αποκαλύψει. Μια νύχτα, καθώς το φεγγάρι έλουζε το παλιό μας σπίτι με το ασημένιο φως του, η Σοφία ήρθε κοντά μου με ένα βλέμμα σοβαρό και μια φωνή που έτρεμε ελαφρά. Μου αποκάλυψε πως ο Αλέξανδρος δεν ήταν απλά ο αδελφός της, αλλά κάποιος που είχε παρελθόν με σκοτεινές υποθέσεις και που τώρα την πίεζε για λόγους που εκείνη δεν μπορούσε να ελέγξει. Η ζωή της ήταν πιο περίπλοκη και επικίνδυνη στο όμικρον με τόνο, τι είχα φανταστεί. Μου είπε πως ένιωθε παγιδευμένη ανάμεσα στην επιθυμία της να ξεφύγει και στον φόβο για τις συνέπειες που θα είχε μια τέτοια κίνηση. Η αποκάλυψη αυτή άλλαξε τα πάντα. Δεν ήμουν πια απλώς μια θεατής ή μια συμπαραστάτρια, ήμουν πλέον μέρος ενός κόσμου γεμάτου μυστικά, απειλές και ανομολόγητες επιθυμίες. Ένιωσα πως το παιχνίδι που παίζαμε δεν ήταν πια μόνο μεταξύ εμένα και της Σοφίας, αλλά είχε μπλέξει και άλλους, με σκοτεινά κίνητρα και αδιέξοδα. Η ένταση ανάμεσά μας έφτασε σε σημείο βρασμού.
Κάθε στιγμή που περνούσαμε μαζί, κάθε βλέμμα που αντάλλαζα με τη Σοφία, ήταν φορτισμένο με μια γλυκιά αλλά και επικίνδυνη ένταση. Ήξερα πως πίσω από την όμορφη, διακριτική παρουσία της κρυβόταν μια γυναίκα που πάλευε με τους δαίμονές της, αλλά και με την επιθυμία να ζήσει ελεύθερα, πέρα από τους περιορισμούς που της επέβαλαν οι γύρω της. Τα βράδια στο σπίτι έγιναν γεμάτα από σιωπές που μιλούσαν περισσότερο από τις λέξεις και από αγγίγματα που έκρυβαν υποσχέσεις και απειλές ταυτόχρονα. Το παιχνίδι της εξουσίας και της επιθυμίας είχε φτάσει σε ένα νέο επίπεδο, όπου η κάθε μας κίνηση ήταν προσεκτικά μελετημένη, και η κάθε σιωπή είχε το δικό της βάρος. Κι όμως, μέσα σε όλο αυτό το χάος, ένιωθα πως κάτι νέο γεννιόταν. Μια σπίθα που δεν ήξερα πώς να την ονομάσω ακόμα. Ήταν φόβος, ήταν πάθος, ήταν η ανάγκη για επιβίωση και για ελευθερία. Κάτι που μου έλεγε πως η ιστορία μας δεν είχε τελειώσει, το αντίθετο, μόλις είχε αρχίσει. Και καθώς η νύχτα έπεφτε βαριά πάνω στο κρανίδι, εγώ ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω μικρον με τόνο τι κι αν ερχόταν, γιατί ήξερα πως τίποτα πια δεν θα ήταν ίδιο. Η ένταση στο παλιό μας σπίτι στο κρανίδι είχε φτάσει στα όρια της έκρηξης. Κάθε λεπτό που περνούσε ήταν σαν να πυροδοτούσε μια αόρατη βόμβα, έτοιμη να τεινάξει στον αέρα όσα μέχρι τότε θεωρούσε δεδομένα. Η Σοφία και εγώ βρισκόμασταν παγιδευμένες σε έναν ακατανόητο χορό, όπου τα βλέμματά μας ήταν όπλα και οι σιωπές μας δηλητήριο. Κάθε κίνηση είχε διπλή σημασία, κάθε λέξη ήταν φορτισμένη με πάθος και απειλή. Το παιχνίδι που ξεκίνησε με μια απλή παρατήρηση στον καναπέ είχε μετατραπεί σε μια αρένα όπου το μυαλό, η καρδιά και το σώμα παλεύανε για κυριαρχία. Οι στιγμές μας ήταν γεμάτες από ακαταμάχητη έλξη, αλλά και από κρυφές ανησυχίες που έσκαγαν σαν κεραυνός μέσα στην ψυχή μου. Η Σοφία είχε γίνει κάτι περισσότερο από μια απλή οικιακή βοηθό, και ήταν η γυναίκα που με είχε βάλει σε ένα παιχνίδι χωρίς κανόνες, όπου το απρόβλεπτο ήταν ο μόνος νόμος. Το σπίτι μας είχε μετατραπεί σε πεδίο μάχης ανάμεσα στο φως και το σκοτάδι, στην επιθυμία και τον φόβο. Τα βράδια ήταν γεμάτα από ψιθύρους, από αγγίγματα που έκαιγαν σαν φωτιά, από βλέμματα που υπόσχονταν και απειλούσαν ταυτόχρονα. Ο καναπές, αυτός ο παλιός μάρτυρας των μυστικών μας, είχε γίνει το κέντρο ενός παιχνιδιού που δεν μπορούσαμε πια να αποφύγουμε. Κάθε στιγμή ένιωθα πως βρισκόμουν στα όρια της λογικής και του πάθους, πως το μυαλό μου και η καρδιά μου πάλευαν να βρουν ισορροπία σε έναν κόσμο που είχε χάσει κάθε νόημα. Και όμως, μέσα σε όλο αυτό το χάος, υπήρχε μια γλυκιά γοητεία, μια αίσθηση πως ζούσα κάτι αληθινό, κάτι που ξεπερνούσε τα όρια της καθημερινότητας. Η ένταση είχε φτάσει σε τέτοιο σημείο που κάθε λεπτό μπορούσε να φέρει την έκρηξη, την απόλυτη αποκαλύψη ή την απόλυτη καταστροφή. Ήμουν παγιδευμένη ανάμεσα στην επιθυμία να αφήσω όλα πίσω και στον φόβο για το τι θα ακολουθούσε αν το έκανα. Η Σοφία ήταν αυτή που κρατούσε τα κλειδιά, αλλά ήξερα πως και εγώ είχα αποκτήσει δύναμη, μια δύναμη που δεν ήξερα αν ήμουν έτοιμη να χρησιμοποιήσω. Και ενώ ο χρόνος κυλούσε με βασανιστική αργότητα, ένιωθα πως η μοίρα μας είχε δεθεί με έναν αόρατο κόμπο, έτοιμο να σπάσει ή να μας κρατήσει αιχμάλωτες για πάντα. Ο καναπές ήταν εκεί, σιωπηλός μάρτυρας ενός παιχνιδιού που είχε φτάσει στο αποκορύφωμά του, και εγώ ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω την τελική πράξη. Η κορύφωση είχε φτάσει, και το παλιό σπίτι στο κρανίδι έμοιαζε να κρατάει την ανάσα του, περιμένοντας τη στιγμή που όλα θα ξεσπούσαν. Η Σοφία και εγώ ήμασταν πια δεμένες με αόρατα νήματα, παγιδευμένες σε έναν κόσμο που το πάθος, ο φόβος και η επιθυμία συνυπήρχαν σε μια κατανόητη αρμονία. Κάθε μας κίνηση είχε γίνει πιο προσεκτική, πιο φορτισμένη, σαν να χτίζαμε μια ιστορία που κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει. Η σιωπή ανάμεσά μας ήταν βαρύτερη από ποτέ, γεμάτη από υποσχέσεις και απειλές που κρύβονταν πίσω από κάθε βλέμμα. Το παιχνίδι που ξεκίνησε με μια απλή παρατήρηση στον καναπέ είχε μετατραπεί σε μια επικίνδυνη ισορροπία, όπου κάθε λάθος βήμα μπορούσε να φέρει την καταστροφή ή την απελευθέρωση. Και ενώ η νύχτα έπεφτε βαριά πάνω στο κρανίδι, εγώ ένιωθα πως βρισκόμουν στο χείλος μιας απόφασης που θα καθόριζε το μέλλον μας.
Η Σοφία πλησίασε τον καναπέ με εκείνη την ανεπαίσθητη χάρη που πάντα είχε, ντυμένη με ένα απαλό φόρεμα που αγκάλιαζε το σώμα της, αφήνοντας ακάλυπτη τη λεπτή γραμμή του λαιμού και τους ώμους της. Τα μάτια της, γεμάτα μυστήριο, συναντήθηκαν με τα δικά μου, και για μια στιγμή ο χρόνος σταμάτησε. Ο αέρας γύρω μας φορτίστηκε με μια ένταση που δεν μπορούσε να αγνοηθεί, μια σιωπηλή συμφωνία που μιλούσε για όσα δεν μπορούσαμε να πούμε με λόγια. Και τότε, τη στιγμή που όλα φαινόταν έτοιμα να ξεσπάσουν, μια σκιά πέρασε από το παράθυρο. Ένα αίσθημα ανησυχίας με διαπέρασε, σαν να ήξερα πως η ιστορία μας δεν είχε ακόμα φτάσει στο τέλος της. Κάτι απρόβλεπτο, κάτι σκοτεινό, περίμενε στη γωνία, έτοιμο να ανατρέψει τα πάντα ξανά. Η ζωή μας στο παλιό σπίτι στο Κρανίδι δεν θα ήταν ποτέ πια η ίδια. Το μυστικό του καναπέ, το παιχνίδι των βλέμματων και της σιωπής, η παρουσία του Αλέξανδρου, όλα είχαν δημιουργήσει μια ιστορία γεμάτη πάθος, φόβο και αμφιβολίες. Και ενώ η νύχτα κυλούσε αργά, εγώ ήξερα πως η συνέχεια ήταν ήδη γραμμένη, κρυμμένη κάπου μέσα στο σκοτάδι, περιμένοντας να αποκαλυφθεί. Ήμουν έτοιμη να αντιμετωπίσω μικρον με τόνο τι και αν ερχόταν. Γιατί, μερικές φορές, το να είσαι ορατή σημαίνει πως το απρόσμενο μπορεί να γίνει πραγματικότητα, και η ζωή να αλλάξει για πάντα. Και αυτή η αλλαγή, όσο τρομακτική κι αν ήταν επίσης η μοναδική ευκαιρία για ελευθερία.